Σήμερα ο Δημήτρης λέει και εμείς κάνουμε. Έλα! Γεια σου και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα μαθαίνουμε μαζί την προστακτική παίζοντας. Είσαι έτοιμος? Πάμε! Ποιος θα κερδίσει? Εγώ. Έτοιμοι? Πάμε! Σήκωσε τα χέρια σου. Σήκωσε το πόδι σου. Ο Δημήτρης λέει, σήκωσε το πόδι σου. Το αριστερό. Ο Δημήτρης λέει, κατέβασε το πόδι σου. Σήκωσε το χέρι σου, το αριστερό. Πήγαινε μπρος στη θάλασσα. Ο Δημήτρης λέει, πήγαινε αριστερά. Ο Δημήτρης λέει, περπάτα γρήγορα. Στοπ! Έχασες! Ο Δημήτρης λέει, βγάλε τα γυαλιά σου. Ο Δημήτρης λέει, άσε τα γυαλιά σου κάτω. Ο Δημήτρης λέει, δείξε μας τη θάλασσα. Ο Δημήτρης λέει, σήκωσε το αριστερό σου πόδι. Ο Δημήτρης λέει, σήκωσε το δεξί σου χέρι. Ο Δημήτρης λέει, κατέβασε το χέρι το δεξί. Ο Δημήτρης λέει, κατέβασε το πόδι. Ο Δημήτρης λέει, κάνε μία σβούρα. Ο Δημήτρης λέει, βρέξε τα πόδια σου στη θάλασσα. Ο Δημήτρης λέει, έλα κοντά στην κάμερα. Ο Δημήτρης λέει, περπάτα αριστερά. Ο Δημήτρης λέει, έλα πίσω. Περπάτα δεξιά. Πάνε πίσω. Ο Δημήτρης λέει, πήγαινε στην καρέκλα σου. Ο Δημήτρης λέει, πιες καφέ. Ο Δημήτρης λέει, άσε κάτω τον καφέ. Ο Δημήτρης λέει, πιες νερό. Άσε κάτω το νερό. Ο Δημήτρης λέει, άσε κάτω το νερό. Σήκω πάνω. Ο Δημήτρης λέει, σήκω πάνω. Δείξε μας το ηλιοβασίλεμα. Δείξε μας τη θάλασσα. Ο Δημήτρης λέει, δείξε μας το ηλιοβασίλεμα. Ο Δημήτρης λέει, κάνε μία τρύπα στην άμμο. Γέμισε την τρύπα. Έχασες!
Το σκορ είναι 2-0. 2. Θα κερδίσεις? Θα κερδίσω. Ο Δημήτρης λέει βάρα παλαμάκια. Πιο γρήγορα. Πάλι έχασες. Ο Δημήτρης λέει βάλε κάτω το χέρι σου. Το χέρι σου κάτω. Ο Δημήτρης λέει το χέρι σου πάνω. Κάτω. Παραλίγο. Ο Δημήτρης λέει μη γελάς. Ο Δημήτρης λέει γέλα. Πιο δυνατά. 4-0. Το σκορ είναι 4-0. Θα πάμε για το 5. Θα πάμε για το 5. Όχι, θα κερδίσω. Ο Δημήτρης λέει δείξε μας πως κάνεις μία καρδιά. Μία καρδιά. Ο Δημήτρης λέει δείξε μας πως σηκώνεις το τηλέφωνο. Κλείσε το τηλέφωνο. Ο Δημήτρης λέει κλείσε το τηλέφωνο. Ο Δημήτρης λέει κάνε μία σβούρα. Ο Δημήτρης λέει δείξε την κάμερα. Ο Δημήτρης λέει πήγαινε αριστερά. Πιο γρήγορα. 5-0. Λοιπόν, έχασα 5-0. Παιδιά, δυστυχώς έχασα 5-0. Ελπίζω εσύ να κέρδισες. Κάνε μας ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια!